Φωνάζει για διαφορετικούς λόγους. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το παιδί της αλλαγής. Σήκω, Ανδρέα, να με δεις το παιδί της αλλαγής. Συγγνώμη, της αλλαγής. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το παιδί της αλλαγής. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το παιδί της αλλαγής. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το Γιώργη, το παιδί της αλλαγής. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το παιδί της αλλαγής. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις τα παιδιά της αλλαγής. Μάνο και Ανδριανόπουλο. Φωνάζουν σαν Καζιόλι. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις τα παιδιά της αλλαγής. Σήκω, τα Ανδρέα, για να δεις τα παιδιά της αλλαγής. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το παιδί της αλλαγής. Το Γιωργάκι. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το παιδί της αλλαγής. Της αλλαγής. Ελάμε λοιπόν, σηκώθηκα γιατί εσείς το ζητήσατε, γιατί η φωνή του λαού και νεκρούς ανασταίνει. Εγώ είμαι. Ακούω τελευταίος το λαό να φωνάζει ένα σύνθημα. Σήκω, Ανδρέα, για να δεις το παιδί της αλλαγής. Λοιπόν, σηκώθηκα και είδα. Και σας λέω, σύντροφοι και συντρόφισσες, Ελληνίδες και Έλληνες, από ό,τι έχω καταλάβει, ότι πάλι την πατήσατε. Πάλι κάνατε αυτό που τόσο καλά κάνατε χρόνια τώρα. Να καταπίνετε ό,τι σας πλασάρουν. Μιλώ βέβαιως για το γιο μου, το Γιωργάκη. Α, μην ακούσετε κάποιον να σας λέει ότι θα κάνετε μαζί ένα νέο ξεκίνημα. Βούρε εσείς, σύντροφοι και συντρόφισσες. Μη δείτε Ζιβάνκο, Κασκόλ και άλλα αξεσουάρ. Βούρ, από πίσω σύντροφοι και συντρόφισσες. Μην ακούσετε τη λέξη αλλαγή. Βούρε εσείς, σύντροφοι και συντρόφισσες. Έχετε δει, σύντροφοι και συντρόφισσες, πολλές φορές την ταινία «Ορατό της Μηδέν». Εδώ έχουμε το «Οριμό της Μηδέν». Σύντροφοι και συντρόφισσες. Πάντα έλεγα ότι ο ελληνικό λαός δεν μπορεί να κοροϊδευτεί περισσότερο από όσο τον κοροϊδεψα εγώ. Τελικά έκανα λάθος. Μπορεί. Εγώ έζησα τη ζωή μου, σας κυβέρνησα, έπαιξα μαζί σας, αλλά παίξατε κι εσείς. Είχαμε ένα αλυσβερίς. Τώρα, τον πρωτότοκο γιο μου, καλείστε να παίξετε και πάλι. Καλείστε να παίξετε με την υπομονή σας, με την αντοχή σας. Αλλά πολύ φοβάμαι και με το πουλί σας, σύντροφοι και συντρόφισσες, τιμημένα νιάτα, περήφανα γυρατιά. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει δεξιά. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες.